Πώς? Καμερά. Είναι ένα πλάνο 2 ή 3. Ισπανός με το όνομα Χερόνιμο Ρουγκέρα, κατηγορούμενος για κάποιο έγκλημα στο Σαντιάγο, όχι Μπουένος Άιρες, όχι Μεξικό Σίτι, όχι Νέα Υόρκη, όχι Φένιξ, Αριζόνα, στο Σαντιάγο, πρωτεύουσα του βασιλείου της Χιλής, πρωτεύουσα, όχι δευτερεύουσα, πρωτεύουσα, όχι βασιλεύουσα, πρωτεύουσα. Στο Σαντιάγο, λοιπόν, πρωτεύουσα του βασιλείου της Χιλής, όχι της Αργεντινής. Οκ, ευχαριστούμε. Επόμενος. Τι είναι αυτά, ρε παιδιά. Κυριολεξίες, συναξαρίσματα. Ωραία, δεν λέω, αλλά λίγο σωματάκι ενεργό θέλω. Αυτό θέλω. Θα σας κάνω σκηνάκι. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Stop, stop! Σας άρεσε. Αλήθεια. Ευχαριστώ. Ρε φίλε, παρά ήταν ωραίος ο μικρός με το σκηνάκι. Θέλω κάτι λίγο πιο αλόκοτο, λίγο μπιζάρ, πώς το λένε. Ας είναι κακάσχημος, δεν με νοιάζει, να έχει ψυχούλα. Καλησπέρα. Γεια σου. Τι έχεις ετοιμάσει? When you hear before, couldn't look you in the eyes. You're just like an angel. Tears running out again. Κόπηκα, Όχι. Ευχαριστώ. Ζήτε μαζί τα. Άκου να δεις. Ωραίο κρύπουλο. Όμορφος. Αλλά προσπαθούσε πολύ. Εγώ θέλω μία γυναίκα, ας πούμε, να μπαίνει και να μην εμφανίζεται, να κάνει θόρυβο, τα κλειδιά της, να κάνουν τίκι, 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 τίκι. Και το πιο σημαντικό είναι ότι θέλω να μπορεί να παίξει με το τυχαίο. Αυτό θέλω. Χαίρετε. Μπροστά στην ίδια κολόπορτα, με τον ίδιο κολοαριθμό, στην ίδια κολογειτονιά. Sorry. Τι sorry. Αυτό είναι. Συνέχισε ό,τι κάνεις, άστα στο να χτυπάει και εσύ συνέχισε ό,τι κάνεις. Αυτό είναι. Αυτό θέλω. Κόκκινο κολοπλακάκι, μαύρος κολοουρανός πάνω από το κολόσπιτό μου. Μπροστά στην ίδια κολόπορτα, με τον ίδιο κολοαριθμό, στην ίδια Να σας πω, καπνίζουμε εδώ μέσα. Σας άρεσε τώρα εσάς αυτό το πράγμα? Μπήκε η άλλη μέσα, με τα κλειδιά από εδώ, από εκεί. Τι χάος ήταν αυτό, ρε παιδιά. Όχι, δεν μπορώ. Και πολλά ελληνικά, πάρα πολλά ελληνικά. Θέλω κάτι πιο... να ακούει ο άλλος. Κάτι πιο μουσικό. That's it! No, don't stop. Keep going. Keep going. Keep going. Yes. Do it a little faster. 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 No. Slower. Go slower. Go slow. That's it. That's it. What's your tone? What's your tone? Slower. Yes. Big. Huge. Make it huge. Yes, that's it. That's it. That's it. That's it. That's it.
Yes! Τι είναι όλα αυτά, ρε? Ρε, ο Γρηγόρης γιατί μιλάει στα αγγλικά? Από την Κρήτη είναι. Νόμιζα ότι το θέατρο είναι παιχνίδι. Θέλω να παίξουμε. Φέρτε μου κάποιον να παίξουμε. Να παίξουμε θέλω, μπρο. Γεια. Να παίξω. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο. Φιλάς. Αυτό θέλω. Δεν ξέρω, κάπως έτσι λίγο... Κάπως να είναι, ρε παιδί μου, λίγο... Ξέρεις, κατάλαβες τι... Δεν ξέρω. Αυτό θέλω. Σας καλωσορίζουμε, δεν σας κακοσορίζουμε, σας καλωσορίζουμε στις φετινές, όχι στις περσινές φετινές. Σας καλωσορίζουμε στις φετινές πτυχιακές, όχι προπτυχιακές, όχι μεταπτυχιακές. Σας καλωσορίζουμε στις φετινές πτυχιακές παραστάσεις, όχι αποστάσεις, όχι εξετάσεις, παραστάσεις. Σας καλωσορίζουμε στις φετινές πτυχιακές παραστάσεις.